Ο Ρούλης ο Δεινοσαυρούλης είναι πολύ χαρούμενος γιατί αυτή τη φορά επισκέφθηκε τη γειτονική Αλβανία και συγκεκριμένα στα Τύρανα. Ένα πολύ σημαντικό αξιοθέατο στα Τύρανα λοιπόν είναι η πυραμίδα στα Τύρανα, το οποίο χτίστηκε και το 1988 λειτουργήσε για πρώτη φορά ως μουσείο με εκθέματα του Ενβέρ Χόντζα, όταν ήταν πρωθυπουργός, όταν υπήρχε ο κομμουνισμός. Όταν όμως το 1991 κατέρευσε ο κομμουνισμός, τότε έγινε συνεδριακό κέντρο. Κατά τον πόλεμο δε του Κωσυφοπεδίου το 1999 χρησιμοποιήθηκε και ως βάση για το ΝΑΤΟ. Για πολλά χρόνια μετά παρέμεινε κλειστό, ώσπου φτάσαμε στο Μάιο του 23 και εμφανίστηκε η νέα όμορφη πυραμίδα. Η νέα αυτή πυραμίδα πλέον έχει ονομαστεί Τούμου Τύρανα. Στην ουσία είναι ένα κτίριο το οποίο έχει βάση για νέες τεχνολογίες, για πληροφορική, για ρομποτική, για νεοφώτιστες επιχειρήσεις. Η θέα δε από ψηλά από την πυραμίδα είναι μοναδική και καταπληκτική. Βέβαια ο Ρούλης κουράστηκε λιγάκι στο ανέβασμα με τα σκαλιά, αλλά και τα σκαλιά είναι νέο έργο γιατί πριν καλυπτόντουσαν από μάρμαρα. Πλέον τα σκαλιά σε βοηθούν να φτάσεις στην κορυφή και να δεις την ευρύτερη περιοχή και τα νέα οικοδομικά έργα που φτιάχνονται και ομορφαίνουν την πρωτεύουσα της Αλβανίας στα Τύρανα. Πολλοί κόσμος φυσικά ανεβαίνει και απολαμβάνει τη θέα. Για να ανέβεις είναι δωρεάν και επίσης είναι ανοιχτό όλο το 24ωρο. Ο Ρούλης σας εύχεται καλές γιορτές!